Του Νταχάουν, κοπέλες. Το ξέρω αυτό το βλέμμα. Το γνωρίζω αυτό το βήμα. Περπάτησα σε αυτούς τους δρόμους πριν από σας. Και ίσως λέω, αν σταματούσαν το κακό τότε, να μην χρειαζόταν να περπατήσετε κι εσείς σε αυτούς τους δρόμους. Σε αυτούς τους δρόμους χωρίς προορισμό. Ή μάλλον ας μην τους αδικήσω τους εμπνευστές. Φρόντισα να υπάρχει προορισμός. Ο θάνατος. Βγήκαμε στο δρόμο και στην αρχή ήταν ο φόβος. Ύστερα ο θυμός, η ταπείνωση, ο πόνος, το κλάμα και ύστερα η εξαθλίωση. Δεν έβλεπες το θάνατο γύρω σου, δεν άκουγες τις φωνές. Μόνο δρόμος. Χρόνια μετά στην Ελλάδα πρόσφυγας, άκουσα στο ραδιόφωνο ότι η Γερμανία, κοπέλες του Νταχάουν, κοπέλες του Ματχάουζεν, του Μπέλσεν, η Γερμανία μοίρασε αποζημιώσεις στον εβραϊκό λαό. Ποια αποζημίωση, μωροί καρχανατσίδες, αποζημιώνεται αυτό το πράγμα? Για ποια αποζημίωση μου μιλάτε? Ταπεινώνετε έναν ολόκληρο λαό και ύστερα μοιράζετε αποζημιώσεις. Ποιος σας έδωσε αυτό το δικαίωμα? Εμένα, Τουρκία, δεν μπορείς να με αποζημιώσεις. Μ' όλα σου τα χρυσάφια. Μία συγγνώμη όμως μου τη χρωστάς και θα την πάρω. Μία συγγνώμη, Τουρκία, τη χρωστάς στο λαό σου, γιατί ούτε στο λαό σου αξίζει αυτό το βάρος. Έβαλες ποτάμια, θάλασσες, βουνά, σύνορα ανάμεσα σε μένα και στον τόπο μου, αλλά δεν με απομάκρυνες από τον πόντο, γιατί εμένα η ψυχή μου εκεί γυρνάει. Στα δρομάκια της Παναγίας σου Μελά, στον Αγιάννη, στον Αγιώργη, στους δρόμους της Τραπεζούντας και της Νικομίδειας. Θυμώνω όταν μου λέτε, μα τι θέλετε εσείς οι πόντοι? Ξεχάστε και προχωρήστε παρακάτω. Ποιος λαός προχώρησε παρακάτω ξεχνώντας? Προχωρούν οι λαοί που τιμούν την ιστορία τους. Και ύστερα βρέθηκα πρόσφυγα στην Ελλάδα. Την αγάπησα την Ελλάδα. Την αγάπησα. Μπορεί οι άνθρωποι να με πλήγωσαν, αλλά με σεβάστηκε η πέτρα. Και εμείς οι πρόσφυγες στη ζωή μας στην Ελλάδα στην πέτρα τη χτίσαμε. Και η πέτρα σεβάστηκε τον πόνο μας και άνθησε. Και προκόψαμε. Και άμα προκόψαμε, μας σεβάστηκαν και οι άνθρωποι. Δεν πειράζει όμως, κοπέλες του Auschwitz, του Νταχάουν. Δεν πειράζει που μας πλήγωσαν οι άνθρωποι. Δεν ήξεραν ότι ο πρόσφυγας χρειάζεται σεβασμό. Ούτε ήκτο, ούτε χλεβασμό. Μόνο σεβασμό. Και αυτόν τον σεβασμό εμείς το ξέραμε καλά. Θα τον κερδίσουμε μόνο με πράξεις. Δεν μπορούμε να τον απαιτήσουμε. Μόνο με πράξεις. 9 χρονών ήταν η αγωνή μου. Διακρίθηκε σε έναν διαγωνισμό έκθεσης με θέμα το χωριό μου. Η αγωνή μου στην έκθεσή της αναφέρθηκε πρώτα στο χωριό που γεννήθηκε και μεγάλωσε και μετά αναφέρθηκε και στο χωριό της στον Πόντο, στο χωριό του παππού και της γιαγιάς. Εντυπωσιάστηκαν οι ειδικοί και βάλαν την έκθεσή της στις 10 καλύτερες εκθέσεις του νομού. Μας κάλεσαν να πάμε στην εκδήλωση, όπου θα βραβευόταν η καλύτερη έκθεση. Σηκώθηκα το πρωί, βάλαμε τα καλά μας με την εγγονή μου, πήραμε το λεωφορείο και πήγαμε στην πόλη. Όταν φτάσαμε εκεί που θα γινόταν η εκδήλωση, πάνω στην πόρτα ήταν ένας λιμοκοντόρος. Με είδε εμένα, ναι, που με άκουσε που μιλούσα ποντιακά στην εγγονή μου, με είδε και ντυμένη έτσι διαφορετικά. Η αλήθεια είναι, διαφέραμε από τα άλλα παιδάκια εμείς και τους άλλους ανθρώπους. Η εγγονή μου ήταν το μοναδικό κοριτσάκι από χωριό. Όλα τα άλλα παιδάκια ήταν από την πόλη. Όταν μας άκουσε λοιπόν ο λιμοκοντόρος να μιλάμε ποντιακά και μας είδε έτσι ντυμένες φτωχικά, χωριάτικα, μου είπε, κυρά μου, εσύ ποια είσαι? Έτσι ακριβώς, ποια είσαι εσύ? Του είπα, η εγγονή μου είναι μία από τα 10 παιδάκια. Με λέει, περίμενε. Πήρε την εγγονή μου και την πήγε στα άλλα τα παιδιά. Ύστερα ήρθε, πήρε εμένα και με έβαλε στην τελευταία σειρά. 10 σειρές πίσω από τους άλλους ανθρώπους. Είδα τα μάτια της εγγονής μου να βουρκώνουνε. Το πρώτο βραβείο η εγγονή μου το πήρε. Της δώσανε και κράταγε τη σημαία καθ' όλη τη διάρκεια της εκδήλωσης. Μετά μας δώσανε και τα άπαντα του Παπαδιαμάντη. Όταν τελείωσε η εκδήλωση, πήρα την κόρη μου, την εγγονή μου, και πήγαμε να φύγουμε. Πάνω στην πόρτα ήταν ο λιμοκοντόρος. Τον πλησίασα και του είπα, όταν μπήκα μέσα, με ρώτησες ποια είμαι. Είστε τη σημεοφόρου η γιαγιά είμαι, του είπα.
εγγονή μου δεν άντεξε, έβαλε τα κλάματα και μου είπε «Γιαγιά, άμα μεγαλώσω δεν θα αφήσω κανένα να σε βάλει στην τελευταία σειρά». Της είπα «Πούλη μου, εσύ κράτη σημαία και εγώ ας είμαι στο τελευταίο τη σειρά». «Εσύ μόνο κράτη σημαία, Πούλη μου». Εκείνη την ημέρα πληγώθηκε η εγγονή μου, αλλά έμαθε να σέβεται το διαφορετικό. Έμαθε ότι το διαφορετικό δεν είναι κατώτερο. With that very moving tribute, we will conclude tonight's events. I'm a little moved myself, forgive me. Thank you very much for attending tonight's events. Thank you to our audience. Thank you to our distinguished guests, the people from our respective consulates. And thank you to our speakers, Mr. Nikos Mikhailidis, Ms. Tia Hallow,